κάτι χαλαρώνει. Πρώτον, στην αρχή δεν έβαλε το σώμα του εκεί που τον πάει η ζώνη. Ή δεύτερον, όταν μπει πολύ καλά το γλυκόβεν, δεν το κράτησε. Θα σου πω τώρα, χαλαρώνεις και πας στην εξωτερική. Αφού χαλαρώσεις και πας στην εξωτερική, το αφήνεις μόλις το γλίτωσε τώρα να πάρει ταχύτητα και μόλις φτάνω στη μέση, σώμα από την άλλη και πιο απότομα. Μην φοβηθείτε το πανί να περάσει από πάνω. Δηλαδή, εκεί όταν το κάνεις πιο απότομα την τέταρτη στιγμή που λέω, άμα δει το μπήκε, άφησα το σώμα μου ουδέτερα εκεί που θέλει, κάποια στιγμή έπαψε να κοιτάξει να με πετάξει δεξιά, να αφήνει να είμαι στη μέση και αφού είμαι στη μέση το σώμα πιο απότομα, όχι αργά όμως, θα σου πω εγώ το χρόνο, το σώμα πιο απότομα και πιο απότομα το χρόνο. Δηλαδή να σε πετάξει πιο πολύ, μετά να σε πετάει από πάνω. Όταν σε περάσει από πάνω, και το εργαστή τη βλέπει από κάτω, εκεί στιγμιαία θέλει χρόνο και δηλαδή αυτό που κάναμε με το pitch, το έτσι, όταν πήγαινε από κάτω, στιγμιαία, όχι πολύ, τη φρενάρεις να μην πάει για κλείσιμο, γιατί βλέπει άμα την αφήσει, θα χαλαρώσει, θα σου κλείσει. Τη φρενάρεις όσο χρειάζεται ίσα ίσα για να μην κλείσει. Μην τη φρενάρετε πολύ από το φόβο σα, γιατί χάνει όλη την ενέργεια. Τη φρενάρεις στιγμιαία, δεν έκλεισε ένα δευτερόλεπτο θέλει φρενάρεις. Να περάσω από πάνω και αφού δεν έκλεισε, την ξαναφύνω, παίρνω ταχύτητα για να πάω για το επόμενο. Για να πάω για το επόμενο. Αλλά θυμίσου τι. Ένα σημαντικό λάθος είναι ότι όταν αρχίζει και σας πετάει ευθυγόκεντρο στο πλάι, ένα σημαντικό λάθος είναι που κάνουν ότι μουλαρώνουν να κάνουν στη στεγή. Δηλαδή, όταν σε πετάει κάπου η ζώνη με ενέργεια, επειδή το βάλει δυνατά σε ρολ, ας το σώμα σου να πάει όπου θέλει η ζώνη στιγμιαία για να είναι το μήνυμά του. Άμα χαλαρώσει εξωτερικό, θα κλείσει. Πόσο και να έχει, δεν θα έχει βάρος α, θα φρενάρεις, μπορεί να μην το κλείσει, θα το φρενάρεις, θα το αφήσει να πετάει, δεν θα έχει ενέργεια να μπει στο επόμενο. Να κάνει αυτό το τζουφ. Έξοδος. Τίποτα, έξω απλά το αφήνει. Ή συνεχίζει να κάνει μια στροφή, σπιράλ και βγάλει. Το σπιράλ.